ξεκάθαρος για τον τρόπο με τον οποίο κατέλαβε τη θέση του σταθμάρχη Λάρισας, ο 59χρονος που κατηγορείται πως έστειλε στο θάνατο την αμαξοστοιχεία Intercity 62, ήταν μιλώντας στην εκπομπή Αντιθέσεις και τον Γιώργο Σαχίνη, ο πρώην σταθμάρχης Λάρισας. Ο συγκεκριμένος σταθμάρχης ήταν υπάλληλος ο ΟΣΕ από το 87-88. Τον είχατε εκεί στη βοηθητική υπηρεσία. Ήταν στο γραφείο όπως και πόν. Ναι. Ήταν αχνοφόρος. Μετέφερε τις βαλίτσες των επιβατών να τις επιβιβάσει το τρένο ή των αποβιβαστέντων έπαιρνε τις βαλίτσες και τις παρέδωσε τους επιβάτες. Και όταν ήσασταν σταθμάρχης εσείς, τον προλάβατε. Εγώ κάποια στιγμή τον είχα βοηθό. Μάλιστα. Όταν έβγαλε και ένα διάστημα σαν σταθμάρχης στο γραφείο όπως και πόν, τον είχα βοηθό. Τον είχα στη δουλειά μου. Μάλιστα. Αυτό το 2012 περίπου. Πήρε μετάταξη. Πήγε στο Υπουργείο Παιδείας. Στα σχολικά βιβλία. Δηλαδή μετέφερε τα σχολικά βιβλία στα σχολεία. Στη Λάρισα. Στην περιφέρεια. Και ξαφνικά το 2022 τον Αύγουστο με την μεσολάβηση του πολιτικού γραφείου του τον κάνουν σταθμάρχη. Ποιανού πολιτικού γραφείου. Τι λέτε. Τι εννοείται πολιτικού γραφείου. Με το βουλευτή... Το δικό του, του κόμματος. Τι θα πει, δεν το καταλαβαίνουμε. Με αφοπλιστική ειλικρίνεια, ο Ιωάννης Κολάτος αποκάλυψε τους πραγματικούς υπεύθυνους της τραγωδίας των Τεμπών. Είναι αδιανόητο να γίνει σταθμάρχης. Ο σταθμάρχης είναι υπεύθυνη δουλειά, είναι επικίνδυνη δουλειά. Θέλει γνώσεις, θέλει διάβασμα, θέλει σχολή, εκπαίδευση. Και δεν μπορείς στα 59 χρόνια να γίνει σταθμάρχης. Έκανε ο συγκεκριμένος άνθρωπος. Δουλειά ήθελε, δεν ήταν κακό. Δεν ήταν κακό που να ζητάει δουλειά και να θέλει να επανέλθει, γιατί ήταν οικονομικό το ζήτημα για να επανέλθει να γίνει σταθμάρχης. Από τη δουλειά ήταν η διαφορά περίπου στα 1000 ευρώ. Και εφόσον θα έβγαινε σύνταξη, έπρεπε να βγει με τον βαθμό του σταθμάρχη, με το μισθολόγιο του σταθμάρχη. Λοιπόν, δεν είναι κακό. Αλλά το θέμα είναι ότι αυτοί που αποφασίσαν να τον κάνουν σταθμάρχη έχουν ευθύνες. Οι καλεσμένοι της εκπομπής επιχείρησαν μια πρώτη ανάλυση για τα αίτια που οδήγησαν στο τραγικό δυστύχημα. Από το τέλος του 20, όταν μεταφέρθηκε τρένο σε στα καινούργια της γραφεία στη Συγκρού, απέσυρε το προσωπικό από αυτή την επιτροπή παρακολούθησης ή ας το πούμε την υπηρεσία παρακολούθησης της κυκλοφορίας των αμαξοστοιχειών, έτσι, με αποτέλεσμα να μην υπάρχει ο αυτόματος δευτεροβάθμιος έλεγχος. Όλοι γνώριζαν. Όλοι γνώριζαν. Όλοι γνώριζαν. Αλλά καταλήξαμε ότι για όλα αυτά είναι ένας σταθμάρχης μόνο. Και ότι οι μηχανοδηγοί συκοφαντούν με αυτά που καταγγέλουν αποτελούν συκοφαντίες. Η σύγκριση με τη λειτουργία των σιδηροδρόμων του εξωτερικού είναι αναπόφευκτη και προκαλεί θλίψη για την ελληνική πραγματικότητα. Στην περίπτωση του τραγικού δυστυχήματος των Τεμπών, εάν υπήρχαν τα συστήματα που έχετε, μπορείτε να μου πείτε τι θα κάνατε. Έκανε λάθος ο σταθμάρχης, έφυγε ο μηχανοδηγός από την καθόδου αντί την ανόδου και πάει να συγκρουστεί με το εμπορικό. Πρακτικά, πώς θα λειτουργούσε το δικό σας σύστημα. Κατά πρώτης, το σύστημα ασφάλειας θα εμπόδιζε το χειριστή, δεν θα του επέτρεπε να φέρει δύο τρένα σε ασύμβατο, δρόμο. Δηλαδή δεν θα επέτρεπε το σύστημα. Δεν θα επέτρεπε στον χειριστή να βάλει τις αλλαγές, τις βελόνες δηλαδή, σε τέτοια θέση που θα έχουν δύο τρένα συγκρουστούν. Αυτό δεν γινόταν. Και κατά τ' άλλο, αν φέρει πίν ένα τρένο είχε ήδη σταματήσει, δηλαδή είχε βρει το φωτόσχημα κλειστό, δηλαδή σε κόκκινο, και ο μηχανοδηγός προσπαθούσε εσκεμμένα να το περάσει, αυτόματα το σύστημα θα κινητοποιήσει το τρένο με αυτόματη επέδυση.